Κύριε Θεοδωρόπουλε, να μιλήσω εγώ στη θέση του, θα μιλήσει πιο μετά ο κύριος Σιωράς. Ωραία, ελάτε κύριε Παναγιώτη. Ναι. Καλησπέρα και από μένα λοιπόν. Θα προσπαθήσω και εγώ να φωτίσω κάποια σημεία της μελέτης για να γίνει ακόμα πιο καθαρό ότι αποκρύπτει σε αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον, την υγεία, την ποιότητα ζωής των λαϊκών στρωμάτων της Αττικής από τις υφιστάμενες εγκαταστάσεις όπως τη οεδαφυλή, το βασικό κορμό δηλαδή για τη διαχείριση των αποβλήτων για τα επόμενα χρόνια. Συγκεκριμένα, στην παράγραφο προστατευόμενη όγκη, στη σελίδα 394, αναφέρεται η ζώνη Α του όρου Σεγάλεο ως περιοχή απόλυτης προστασίας και αποκατάστασης του φυσικού περιβάλλοντος. Το διαβάζω όπως είναι μέσα. Παραλείπεται κάθε αναφορά στο γεγονός ότι στη ζώνη αυτή περιλαμβάνεται και ο χιταφυλής με τις επεκτάσεις του και τα πάνω σηκώματά του. Σημειώνουμε ότι ο χάρτης που παρατίθεται στη συνέχεια δεν αφορά το Εγάλεο, αφορά τον Ημιτό για κάποιο λόγο. Ας το απαντήσουν στο τέλος αν θέλουν οι εισηγητές. Στο υποκεφάλαιο υδάτινη πόρη. Δεν γίνεται καμία αξιολόγηση των επιπτώσεων στα επιφανειακά και υπόγεια νερά που προκαλούν και θα συνεχίσουν να προκαλούν οι εγκαταστάσεις του νέου ΠΕΣΔΑ και φυσικά πάλι ο χιταφυλής. Θυμίζω ότι σε μελέτη που συζήτησε το Περιφερειακό Συμβούλιο τον Οκτώβριο του 2021, αναφέρεται, όπως πάλι αναφέρεται από τη μελέτη, η λεκάνη απορροής του ρέματος μαύρης ώρας περιλαμβάνει περιοχές ανάπτυξης βιομηχανικών εγκαταστάσεων και του χιτά φυλής, ενώ στην περιοχή του χιτά φαίνεται να πλημμυρίζει τις κοιλώτες αυτού. Επόμενο, στο υποκεφάλαιο ατμοσφαιρικό περιβάλλον δεν αναφέρεται τίποτα για τις αέριες εκπομπές του ΟΕΔΑ φυλής και ανολοσίων, οι οποίες θα επιδεινωθούν με βάση την προβλεπόμενη αύξηση της δυναμικότητας του υφιστάμενου από τεφροτήρα. Πέρα από αυτό, η ΜΕΑ και η ΜΕΒΑ μπορεί να μπαίνουν στο κάδρο της συζήτησης όταν μιλάμε για την μείωση της υγειονομικής ταφής, βγαίνουν από το κάδρο όταν πρόκειται για τις καταστροφικές για την υγεία και για το περιβάλλον αέριες εκπομπές τους. Επόμενο, φωτογραφίζονται ξεκάθαρα οι ΟΕΔΑ φυλής και γραμματικού για να υποδεχτούν επιπλέον κάποια από τα τρία μη χωροθετημένα πάρκα. Αυτά δηλαδή που δεν έχουν χωροθετηθεί, που δεν αναφέρεται κάτι, το κεντρικό, το βόρειο και το νοτιοανατολικό. Συγκεκριμένα στη μελέτη αναφέρεται, διαβάζω έτσι όπως είναι μέσα πάλι. Σε περίπτωση αδυναμίας έβρεσης κατάλληλων χώρων, οι μονάδες ανάκτησης και ανακύκλωσης αποβλήτων δύναται να χωροθετούνται σε άλλη περιφερειακή ενότητα. Οι μονάδες με τον χαμηλότερο βαθμό ωριμότητας μπορούν να συγχωνεύονται είτε μεταξύ τους, είτε με άλλες περισσότερο ώριμες. Στη σελίδα 21. Και λίγο πιο κάτω γράφεται οι ήδη αδειοδοτημένες ΟΕΔΑ μπορούν να μετατρέπονται σε πάρκα κυκλικής οικονομίας ή και να αποτελούν τμήματα αυτό. Οι μόνες αδειοδοτημένες ΟΕΔΑ είναι η ΟΕΔΑ της Φυλής και η ΟΕΔΑ Πραγματικού. Δύο σημεία ακόμα για να μην σας κουράζω. Η μελέτη στη σελίδα 22 αναφέρει επιπλέον των μονάδων ανάκτησης και ανακύκλωσης αποβλήτων που αναφέρθηκα δύναται να αξιοποιηθούν ιδιωτικές εγκαταστάσεις επεξεργασίας αποβλήτων εφόσον επιταχύνουν την επίτευξη των στόχων του παρόντος ΠΕΣΔΑ. Άρα δηλαδή και τα εργοστάσια καύσης, όπως προβλέπονται από το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Απορριμμάτων και άλλες υποδομές, και αφήνοντας τέτοια παράθυρα, η μελέτη αντικειμενικά, ανέφερε και μίλησε και ο κύριος Αντουλακάκης πριν για αυτό το θέμα, δεν μπορεί να καταλήξει σε κάποιο αξιόπιστο συμπέρασμα, αφού οι υποδομές που προβλέπονται και δεν αναφέρονται μπορούν να μετατρέψουν προς το χειρότερο, να ανατρέψουν προς το χειρότερο τα περιβαλλοντικά δεδομένα. Τελευταίο και πιο προκλητικό κατά τη γνώμη μου είναι ότι στο τέλος της μελέτης, στη σελίδα 500 συγκεκριμένα, υπάρχει ένας πίνακας. Στον πίνακα αυτό συνοψίζεται η συνολική αξιολόγηση των επιπτώσεων σε μια σειρά από τομείς. Για τον πληθυσμό λοιπόν και για το περιβάλλον, για την ανθρώπινη υγεία, με συγχωρείτε, για τον πληθυσμό και για την ανθρώπινη υγεία, αξιολογείται με το μέγιστο της κλίμακας. Ότι δηλαδή η συγκεκριμένη μελέτη έχει μεγάλη θετική επίδραση στην ανθρώπινη υγεία. Αυτό είναι αχαρακτήριστο, ακόμα και αν αγνοήσουμε όλες τις νέες προβλεπόμενες υποδομές. Αυτά τα εργοστάσια καύση και όλα αυτά που λέγαμε. Είναι χαρακτήριστο να λάβουμε υπόψη μόνο τον χιτά φυλής, ειδικά όταν εδώ πριν λίγους μήνες συζητήσαμε για μελέτες που αναφέραν ότι στα επιφανειακά και υπόγεια νερά της περιοχής υπάρχει ένα κοκτέιλ μολυσματικών ουσιών και πιο αναλυτικά θα πει και ο σύντροφος Ηλίας στην τοποθέτησή του. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ.